Φέρε! Πάει και αυτό μου λέγει. Σειρά. Μπράβο. Α, δεν κάνει δουλειά αυτό. Δεν κάνει δουλειά αυτό. Ποιος τον μωρόκα. Δεν κάνει δουλειά αυτό. Ο Ζαχαρούδης μόνο δεν φόρησε χιτόνι. Δεν το βλέπουμε χιτόνι ο Ζαχαρούδης. Το δεν φοράει. Ωραία, όπου να είναι έρθει και ο γιος. Ποιος θέλει τσέπη, του δίνει καμιά τσέπη από το χιτόνι, σου δίνει δυο μου. Γιατί αγόρι μου. Πιάνουν αυτό, ρε. Έλα, με πάθος Ζαχαρούδη. Μπράβο αγόρι μου. Έλα, ρε. Γαμώ. Έλα. Τράβα. Πού θα πετά λεφτά, έχει αλλάξει. Κάτσε τα βρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Η μπλούζα δεν σκίζεται. Σκίζεται. Έλα, τέρας, στη ζώνη τη θέση έτσι. Έλα. Μακριά, άμα θες μια ζώνη. Το κεχαλιά. Έλα τα μωρή που στάρα. Κάτσε ρε μαλάκα. Αυτός έσκησε γρήγορα. Τι είναι ρε μαλάκα εδώ πέρα που έμεινε. Άντε στην επόμενη. Θα χαρώνεις επόμενο. Πού στο μαλάκα. Τη ζώνη γιατί τη φοράτε ρε μαλάκες. Τη ζώνη του τη φοράτε. Έλα ρε καμπρό ρε φυσικάρια. Κακό το χιτόνιο ρε. Το χιτόνιο ρε. Το παγίδι ρόλο. Το χιτόνιο. Το χιτόνιο είναι. Άντε ρε μαλάκα. Καπανιά ρόλο. Μαλάκα σκίζεται.
Μαλάκα της κεντρώνω. Τα πανιέρ το θέλω. Τώρα δεν το έχω. Τι το έχω. Να μην κάνετε μαχαίρια, θα χτύπεις στο τέλος. Του έρε μαγνήτου τα είπα. Έχω να μαζέψουμε. Άρα μαλάκα πιάσε ρε. Τσιούρα, πού είναι ο τσιούρας ρε. Έλα βρε μαλάκα στηρίξη. Περίμενε, τρία. Περίμενε. Ναι, εδώ έχει. Έλα, ποιος είναι τα λαμοφύλακα να σκουμπίσει. Κερδίζουμε εδώ στο σπίτι του Λόπα. Δεν όξε, πρέπει να είναι λαπαδιά. Βρείτε με του λαπαδιά. Γιούρα μου το κάναμε μαλάκα. Έλα, εδώ έχει κάτι εσύ. Γιατί δεν το μοιράσω ρε μαλάκες. Έλα, κάτι εσύ. Το τσιούρα, ρε. Το τσιούρα σκυμάται. Τάκεψε, τα κλείδωσε, τάκεψε. Τσιούρα, άμα δεν βάλεις παραγή μέσα σε ένα λεπτό, θα σε σκίσω το φράκι, με το παντελόνι και το ξφαρελάκι μαλακισμένο. Έλα. Έλα, ρε. Τώρα μου πήρα φορά πέρα. Βάλτε το μέσα. Βάλτε το μέσα.